ο πρόεδρος κύριος Αθανάσιος Δεβιώτης. Καταρχάς, ευχαριστώ τους εκατοντάδες συναδέλφους μου που ήρθαν σήμερα εδώ. Βρισκόμαστε και πάλι εδώ όλοι στο ίδιο έργο θεατές, να δώσουμε τον μεγάλο αγώνα για την αξιοπρέπειά μας, για το επάγγελμά μας, για τις ζωές μας. Η κυβέρνηση, παρά τα όσα αντίθετα έλεγε προεκλογικά, επέλεξε να κάνει στροφή στο παρελθόν και να επαναφέρει φοροπρακτικά μέσα λίστου μνήμης και αμφίβολης αποτελεσματικότητας. Ισχυρίζεται ότι βρήκε το μαγικό τρόπο να γεμίσει τα ταμεία του κράτους, στοχοποιεί συλλήβδιν όλους τους ελεύθερους επαγγελματίες, τους επιστήμονες, εμάς τους οδοντιάτρους, τους φοροφυγάδες όπως μας αποκαλεί με περίσσιο θράσος. Και εμφάνισε τα τεκμήρια και τα θεωρεί πρωτότυπο και δίκαιο τρόπο φορολόγησης και πανηγυρίζει γιατί πιστεύει ότι θα αποδώσουν. Θα ευνηδιαστεί βέβαια όταν έρθει η ώρα της ίσπραξης και χρησιμοποιεί αλγόριθμους και μαθηματικούς τύπους που αναρωτιόμαστε ποιοι εγκέφαλοι οικονομικοί τους επινόησαν. Αντί να μειώσει τους φορολογικούς συντελεστές για να δημιουργήσει ανάπτυξη, αντί να το κάνει απλά όπως πολλές γείτονες χώρες μας, αντί να αντιληφθεί τα βάρη που εδώ και τόσα χρόνια πέφτουν στις πλάτες μας με τις συνεχόμενες αυξήσεις στον τομέα της ενέργειας, τις αυξήσεις των ασφαλιστικών εισφορών έρχονται σαν ένα μήνα, τις αυξήσεις στις τιμές των αναλώσιμων και των αγαθών έρχεται να μας αποτελειώσει. Είναι η υγεία. Ακόμη χειρότερα χρησιμοποιώντας προπαγανδιστικές μεθόδους μας κολλάει ρετσινιά, όλοι οι ίδιοι, όλοι οι κλέφτες και μας αντιμετωπίζει όλα τα σφάζω, όλα τα μαχαιρώνω και το κερασάκι μας επικηρύσει σαν να είμαστε στο Far West δίνοντας αμοιβή δωροδοκώντας, δηλαδή τον όποιο κακοπροαίρετο. Χρησιμοποιεί την πανάρχια τακτική του διέρην και βασίλευε, θέλουν αίμα στην αρένα. Υποχρεώνει ανθρώπους που προσπαθούν να τεκμηριώσουν δικαίωμα στη σύνταξη να συνεχίσουν να επομίζονται άδικα φορολογικά βάρη ή να αποσυρθούν από τον ενεργό στίβο. Συγχρόνως βέβαια θα χάσει κρέφκα. Ακόμη χειρότερα, καταδικάζει τις γυναίκες μητέρες επαγγελματίες, καταδικάζει μονογονεϊκές οικογένειες να συνεχίσουν να δουλεύουν, αν υπάρχει αντικείμενο, όχι για να αυξήσουν το εισόδημά τους, αλλά για να πληρώσουν παραπάνω εφορία για εισοδήματα που δεν εισέπραξαν. Και έτσι νομίζουν ότι θα στηρίξουν τις ελληνικές οικογένειες και έτσι νομίζουν ότι θα λύσουν και το δημογραφικό. Το θέμα είναι γιατί καταφεύγει σε δοκιμασμένες αποτυχημένες πρακτικές. Το θέμα είναι γιατί δεν αντιλαμβάνεται το αυτονόητο. Θέλω να θυμίσω στην κυβέρνηση ότι εμείς, οι υγειονομικοί, κληθήκαμε να βάλουμε πλάτη στα χρόνια της κρίσης και συνεχώς καλούμαστε να κρατήσουμε όλο το σύστημα. Να γνωρίζουν στην κυβέρνηση ότι εμείς θέλουμε φορολογική δικαιοσύνη. Να γνωρίζουν στην κυβέρνηση ότι και συμμετέχουμε και θέλουμε να συμμετέχουμε στο μέτρο που μας αναλογεί στα έσοδα του κράτους. Να γνωρίζουν στην κυβέρνηση ότι νέες θέσεις εργασίας και προοπτική δημιουργούνται με μειώσεις φόρων. Ας εφαρμόσουν όντως μια φιλελεύθερη πολιτική που εφαρμόζεται πετυχημένα σε άλλα κράτη και ας αφήσουν στην άκρη τα πειράματα και τα παιχνίδια στην πλάτη μας. Άμεση λοιπόν απόσυρση των επίμαχων άρθρων. Συζήτηση με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς για εφαρμογή απλοποιημένου και δίκαιου συστήματος, όπου ο καθένας θα συμμετέχει με βάση τη φοροδοτική του ικανότητα. Χαμηλούς φορολογικούς συντελεστές για όλους, εξορθολογισμό της διαδικασίας. Είναι μεγάλη συγκέντρωση η σημερινή, αποτελεί ένα τεράστιο μήνυμα και είναι η αρχή. Σας ευχαριστώ όλους. Τα εισοδήματα μας δεν είναι τεκμαρτά. Αυτό